Φίλες και φίλοι, αδελφές και αδελφοί, θα ήθελα να σας καλωσορίσω στη σημερινή μας εκδήλωση και διαμέσου εμού να σας εκφράσω τη χαρά όλων μας που μας τιμάτε με την παρουσία σας σήμερα σε αυτή μας την εκδήλωση. Η εκδήλωση αυτή λαμβάνει χώρα επ' αφορμής του χειμερινού ηλιοστασίου. Όλοι γνωρίζουμε ότι τα ηλιοστάσια παίζουν πάρα πολύ σημαντικό ρόλο και έχουν τεράστια ερμηνεία και συμβολισμό για εμάς τους θέκτονες. Συνηθίζουμε λοιπόν στη μεγάλη μας στοά, στην Ηνωμένη Μεγάλη Στοά, συνηθίζουμε να κάνουμε κάποια εκδήλωση με τεκτονικό πάντα περιεχόμενο, υπηρετώντας την πνευματικότητα του σκοτικού τύπου, την οποία είμαστε εδώ ακριβώς και μόνο για να την υπηρετήσουμε, και θέλουμε πάντα να δίνουμε ένα διαφορετικό τόνο για να ξεφεύγουμε και λίγο από τα καθιερωμένα σε ό,τι επιλέγουμε πάντα εμείς να παρουσιάζουμε. Σήμερα λοιπόν έχουμε επιλέξει και θα σας παρουσιάσουμε 3 διαλόγους με τη μορφή ενός θεατρικού από τα κείμενα του Lessing, τα οποία τα μετέφρασε και επιμελήθηκε την μετάφρασή τους ο αδερφός ο Νικόλαος Καλυπολίτης, ο οποίος μας τιμά και με την παρουσία του αλλά και με τη συμμετοχή του στη σημερινή μας εκδήλωση. Θα σας πει ο ίδιος λοιπόν κάποια λόγια για αυτό το οποίο θα επακολουθήσει, τον οποίο λοιπόν θα ήθελα να σας τον εισάγω κατευθείαν. Παρακαλώ, χαμηλώστε όλοι τα κινητά σας. Αδερφέ μου, έχετε το λόγο, σας ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Κυρίες και κύριοι, αδερφές και αδερφοί μου, με τους βαθμούς και τα αξιώματά σας, ενδοξότατε, μεγάλοι διδάσκαλοι, κρατεότατε, είπατε μεγάλοι ταξιάρχοι, και για να το κάνω πιο σύντομο και περιεκτικό, φίλες και φίλοι. Αρχικά καλησπέρα σας. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω θερμά για την τιμή που μου κάνετε, αφενός παραχωρώντας μου το βήμα και αφετέρου για τη διάθεσή σας να μοιραστείτε μαζί μου την αγάπη για τον Lessing. Θεατρικός συγγραφέας, μεταφραστής σε 5 γλώσσες, κριτικός τέχνης και λογοτεχνίας, ποιητής, φιλόσοφος, αρθρογράφος και δοκιμιογράφος, ο Gotthold Ephraim Lessing υπήρξε μια τιτάνια εμβληματική μορφή της ευρωπαϊκής διανόησης και του διαφωτισμού. Η ενδελεχής μελέτη του έργου, όπως και της αλληλογραφίας του Lessing, αποκαλύπτει ότι ο μεγάλος αυτός Γερμανός ανθρωπιστής φιλόσοφος του 18ου αιώνα δίκαια μπορεί να θεωρηθεί ένας πολίτης του κόσμου, ο οποίος με τις ιδέες και τη λογοτεχνική του ικανότητα συνέβαλε στην προετοιμασία του εδάφους για την ανάπτυξη μιας νέας ευρωπαϊκής πολιτικής πορείας και αργότερα μιας ενοποίησης ευρωπαϊκής. Έτσι ο Lessing δεν έθεσε μόνο τα θεμέλια της πνευματικής ζωής της σύγχρονης Γερμανίας, ούτε απετέλεσε απλά και μόνο τη γερμανική συμμετοχή στην ευρωπαϊκή πολιτιστική ανάπτυξη, αλλά πήγε ακόμη πιο πέρα, συμμετέχοντας δραστικά στη γέννηση της ιδεολογίας, πάνω στην οποία 180 χρόνια μετά το θάνατό του θεμελιώθηκε η Ευρωπαϊκή Ένωση. Η ανθρωπιστική του σκέψη τον έκανε καταστροφέα του δεσποτισμού και μάστορα οικοδόμο που προσπαθούσε να χτίσει μια νέα ηθική κοινωνία θεσμισμένη με νόμους που θα προστάτευαν τα ανθρώπινα δικαιώματα. Επαναστατικό πνεύμα, δημοκράτης, υπέρμαχος του φυσικού δικαίου και των αξιών του, υπερασπιστής των αδυνάτων, συνήγορος της ανοχής, αναζητητής της αλήθειας, πνευματικός πρόγονος του προλεταριάτου, Γερμανός Προμηθέας, η συμβολή της Γερμανίας στην ευρωπαϊκή ενοποίηση. Είναι μόνο μερικοί από τους προσδιορισμούς που έχουν αποδοθεί στον Gotthold Ephraim Lessing από τους βιογράφους, τους ακαδημαϊκούς δασκάλους και τους πολιτικούς αναλυτές του έργου του. Αναμφίβολα, αυτοί οι χαρακτηρισμοί περιέχουν μια πολιτική πτυχή η οποία επιβεβαιώνει τα προαναφερθέντα και δείχνει την αντίθεσή του στην απολυταρχία. Ναι λοιπόν, ήταν ο Γερμανός Προμηθέας. Έβλεπε μπροστά και προσδοκούσε τον ερχομό μιας εποχής κατά την οποία ο άνθρωπος θα ήταν ελεύθερος από τα δεσμά της άγνοιας, των προλήψεων και των δυσιδαιμονιών. Ο Lessing, όπως ο Προμηθέας, επιχείρησε να φέρει το φως στη ζωή των ανθρώπων. Επιθυμούσε να απελευθερώσει τη σκέψη των ανθρώπων από τα δεσμά της άγνοιας
και να τους καταστήσει ικανούς να αναζητήσουν την αλήθεια. Την αλήθεια η οποία είναι και η μόνη που μπορεί να απελευθερώσει τους ανθρώπους. Το Έρνστ και Φάλκ, διάλογοι για ελευθεροτέκτονες, θίγει μια ποικίλη σειρά θεμάτων, ενσωματώνοντας ταυτόχρονα την οριστική συνολική εμπειρία της ζωής του συγγραφέα, και γι' αυτό τον λόγο δικαιολογημένα χαρακτηρίζεται από πολλούς ακαδημαϊκούς δασκάλους ως η φιλοσοφική διαθήκη του Λέσινγκ. Δεν είναι τυχαίο που η Γερμανική Τεκτονική Ενκυκλοπαίδεια χαρακτηρίζει το Έρνστ και Φάλκ ως ιδρυτικό κείμενο της ουμανιστικής ελευθεροτεκτονικής διδασκαλίας, ενώ η αντίστοιχη ελληνική τεκτονική ενκυκλοπαίδεια του Λάσκαρη αναφέρει το Έρνστ και Φάλκ είναι ένα από τα καλύτερα από όσα έχουν ποτέ γραφτεί έργα περί ελευθεροτεκτονισμού. Άξια λόγου είναι η αναφορά το 2011 της μεταδιδακτορικής σχολής του Διεθνούς Κύρους Πανεπιστημίου Πρίνστον των Ηνωμένων Πολιτειών, είναι εκεί που δίδασκε ο Άινστάιν, διαστόματος του καθηγητού της έδρας νεότερης ιστορίας Τζόναθαν Ισραήλ. Λέει ο Ισραήλ: το Έρνστ και Φάλκ, διάλογοι για ελευθεροτέκτονες, είναι η πιο οξυδερκής από όλες τις σύντομες περιλήψεις των στόχων του ριζοσπαστικού διαφωτισμού που γράφτηκαν ποτέ. Το Έρνστ και Φάλκ ήταν το προϊόν μιας 12χρονης πνευματικής κυοφορίας, η οποία ξεκίνησε το καλοκαίρι του 1765 στο Μπατ Πυρμόντ της Κάτω Σαξονίας και ολοκληρώθηκε το φθινόπωρο του 1777 με τον ερχομό στο φως των 5 σοκρατικού τύπου διαλόγων. 5 διάλογοι που θεωρούνται πλέον το κλασικό ιδρυτικό κείμενο της ουμανιστικής ελευθεροτεκτονικής διδασκαλίας και το Ευαγγέλιο του φιλελεύθερου ελευθεροτεκτονισμού. 5 διάλογοι που πατούν πάνω στη φιλοσοφία του Σπινόζα. 5 διάλογοι που οδήγησαν τον έως τότε αδιάφορο Γκέτε να κρούσει τη θύρα του ελευθεροτεκτονισμού. 5 διάλογοι που τον περίοδο 1780-1803 όχι μόνο έδωσαν αφορμή για τη συγγραφή τουλάχιστον 7 παρόμοιων κειμένων, αλλά ακόμη περισσότερο ενέπνευσαν τους συντάκτες ουμανιστικών τεκτονικών τυπικών. Είναι αλήθεια πως η ιστορία συγγραφής και έκδοσης του Έρνστ και Φάλκ, η οποία ξεφεύγει από τα πλαίσια της παρούσας σύντομης εισαγωγής, είναι τόσο πλούσια και άλλο τόσο συναρπαστική, που άνετα θα μπορούσε να αποτελέσει το θέμα για ένα ενδιαφέρον σενάριο χολιγουντιανής ταινίας πολλών αξιώσεων. Θα ήταν παράληψη να μην αναφερθεί πως το Έρνστ και Φάλκ είναι ένα από τα 2 κλασικά ελευθεροτεκτονικά κείμενα που έχει σχολιαστεί διεξοδικά και διδάσκεται σε έδρες ανθρωπιστικών σπουδών μεγάλων διεθνών πανεπιστημίων, όπως για παράδειγμα της Οξφόρδης, της Χάιδελβέργης, του Κέιμπριτζ, του Πρίνστον και του Πανεπιστήμιου της Καλιφόρνια Λος Άντζελες, για να αναφέρω μόνο μερικά από αυτά. Δεν είναι υπερβολικό να πούμε λοιπόν πως τα επιστημονικά άρθρα που έχουν γραφτεί για αυτό το βιβλίο τα τελευταία 35 χρόνια θα μπορούσαν να συστήσουν μία αξιοπρεπούς μεγέθους βιβλιοθήκη. Αποτέλεσμα αυτού του γεγονότος είναι ότι από το 1980 και μετά οι διάλογοι ελευθεροτέκτονες ζουν μια δεύτερη ζωή με συνεχείς επανεκδόσεις και μεταφράσεις σε όλες τις γλώσσες του κόσμου, συμπεριλαμβανομένων των κινεζικών και των ιαπωνικών. Συμπερασματικά, στον Λέσινγκ και στο Έρνστ και Φάλκ ο ελευθεροτεκτονισμός οφείλει τα μέγιστα. Οφείλει την έξοδό του από τα ραχνιασμένα σκοτεινά υπόγεια της παραφιλολογίας και της συνωμοσιολογίας και την ταυτόχρονη υπερήφανη είσοδό του στις φωτισμένες αίθουσες των πανεπιστημιακών ιδρυμάτων. Σήμερα θα ακούσετε μια δημιουργική σειραφή μερικών σύντομων αποσπασμάτων από τους 3 πρώτους διαλόγους, ενώ το πλήρες κείμενο των 5 διαλόγων μαζί με 153 επεξηγηματικές υποσημειώσεις, καθώς και το ιστορικό της ελευθεροτεκτονικής μοίησης του Λέσινγκ, θα το βρείτε στην ελληνική έκδοση που κυκλοφορεί. Ο χωροχρόνος του έργου είναι η Γερμανία και, για να εστιάσουμε ακόμη περισσότερο, η Κάτω Σαξονία του 1777, 60 χρόνια μετά την ίδρυση της πρώτης μεγάλης στοάς στο Λονδίνο και 40 χρόνια από την ίδρυση της πρώτης συμβολικής στοάς στη Γερμανία. Πιο συγκεκριμένα, οι 3 πρώτοι διάλογοι πραγματοποιούνται με την ευκαιρία της επίσκεψης του Έρνστ στο φύλλο του Φάλκ, στο παραθεριστικό κέντρο Μπατ Πυρμόντ, όπου ο τελευταίος βρίσκεται εκεί για υδροθεραπεία. Ο πρώτος και ο δεύτερος διάλογος διεξάγονται όχι τυχαία νωρίς το πρωί με την ανατολή του ήλιου.
πριν από το πρόγευμα, σε υπαίθριο χώρο του ξενοδοχειακού καταλύματος που διαμένουν οι δύο φίλοι. Ο τρίτος, και πάλι όχι τυχαία, το βράδυ της ίδιας μέρας μετά τη δύση του ηλίου στο δωμάτιο του Φάλκ. Θα κλείσω αυτή τη σύντομη εισαγωγή στους ελευθεροτεκτονικούς διαλόγους με ένα μικρό απόσπασμα από την αλληλογραφία του Lessing τον Οκτώβριο του 1778 με το δούκα Ferdinand von Braunschweig, μεγάλο διδάσκαλο του τεκτονικού τάγματος της αυστηράς στήρησης. Στο απόσπασμα αυτό, ο ίδιος ο συγγραφέας εξηγεί τους λόγους συγγραφής των ελευθεροτεκτονικών διαλόγων. Λέει λοιπόν ο Lessing: «Πρόθεσή μου είναι να αντικρούσω και να διορθώσω τις παραπέουσες, λανθασμένες και μικρόψυχες ιδέες που συχνά εκφράζονται για τα ιδανικά και το σκοπό του ελευθεροτεκτονισμού, ακόμα και από τους ίδιους τους τέκτονες. Δεν καταχράστηκα την εμπιστοσύνη που μου δείχτηκε. Όλα όσα μου εμπιστεύτηκαν παραμένουν κρυμμένα βαθιά μέσα μου. Δεν έκανα τίποτα που με οποιοδήποτε τρόπο να παραβιάζει τις δεσμεύσεις που εθελοντικά ανέλαβα. Αντιθέτως, αυτό που έκανα έρχεται ως αποτέλεσμα και συμφωνεί με αυτές τις δεσμεύσεις. Αναφέρθηκα μόνο ακριβώς σε ό,τι άπτεται του θέματος. Δεν βεβήλωσα καμία μυστική γνώση. Το έκανα μόνο και μόνο γιατί με πονάει το γεγονός ότι το προς εξέταση θέμα είναι αντικείμενο μιας τόσο παράδοξης κακομεταχείρισης σε δημόσια κείμενα. Εάν γίνω κατανοητός, θα δικαιωθώ. Εάν δεν γίνω κατανοητός, δηλώνω ότι δεν έγραψα με τον τρόπο, το σκοπό και το περιεχόμενο για τα οποία κατηγορούμε. Σας ευχαριστώ πολύ. Τι σκέπτεσαι, φίλε μου? Ουσιαστικά τίποτα. Αλλά είσαι υπερβολικά σιωπηλός. Αυτός είναι ακριβώς και ο λόγος. Ποιος να σκέπτεται όταν απολαμβάνει κάτι? Και εγώ τώρα απολαμβάνω αυτό το πανέμορφο πρωινό. Έχεις δίκιο. Αν και κάλλιστα, θα μπορούσες απλά να μου αντιστρέψεις την ερώτηση που σου έκανα. Αν σκεφτόμουν κάτι, να είσαι σίγουρος θα μιλούσαν. Γιατί πιστεύω ότι καμία ικανοποίηση δεν συγκρίνεται με αυτή του να σκέφτεσαι μεγανόφωνα παρέα με έναν φίλο. Πράγματι. Αν εσύ έχεις ήδη χορτάσει την ομορφιά αυτού του έξοχου πρωινού, γιατί δεν μιλάς, εφόσον ουσιαστικά κάτι σε απασχολεί? Εγώ δεν μπορώ να σκεφτώ κάτι. Πολύ ωραία. Ξέρεις, από καιρό είχα την πρόθεση να σε ρωτήσω κάτι. Εμπρός λοιπόν, ρώτα με. Είναι αλήθεια, φίλε μου, ότι είσαι ελευθεροτέκτων? Κοίτα, έτσι θα διατύπωνε αυτή την ερώτηση μόνο κάποιος ο οποίος μάλλον δεν είναι τέκτον. Ομολογουμένως. Όμως δώσε μου μια ξεκάθαρη και ευθεία απάντηση. Είσαι ελευθεροτέκτων? Νομίζω ότι είμαι. Αυτό είναι το είδος της απάντησης που θα έδινε ένας άνθρωπος ο οποίος δεν αισθάνεται και πολύ σίγουρος για ό,τι δηλώνει. Ακριβώς το αντίθετο. Είμαι απολύτως σίγουρος για αυτό που λέω. Τι εννοείς? Νομίζω ότι είμαι ελευθεροτέκτον όχι τόσο γιατί κάποιοι παλαιότεροι τέκτονες με αποδέχτηκαν σε μια κανονική στοά, αλλά διότι αντιλαμβάνομαι και κατανοώ τι είναι και γιατί υφίσταται ο ελευθεροτεκτονισμός. Πού, πότε
και πώς δημιουργήθηκε, καθώς και ποια πράγματα προωθούν ή παρακολύουν ενδεχομένως το έργο του. Και παρόλα αυτά, μιλάς με ένα τόσο διστακτικό τόνο. Νομίζω ότι είμαι. Είναι ένα εκφραστικό ύφος που υιοθετώ συχνά, όχι λόγω έλλειψης αυτοπεποίθησης, αλλά γιατί δεν θέλω να σταθώ εμπόδιο, παιδί μου, στο νοητικό δρόμο κανενός. Φαντάσου σαν να ήμουν κανένας ξένος. Ξένος ή φίλος? Θα μπορούσε λοιπόν κάποιος να γνωρίζει όσα και εσύ, χωρίς να έχει ενταχθεί στον ελευθεροτεκτονισμό? Και γιατί όχι? Ο ελευθεροτεκτονισμός δεν είναι κάτι το αυθαίρετο, αλλά ούτε και κάτι το περιττό, να το πω έτσι. Είναι κάτι το αναγκαίο και τα θεμέλια του εδράζονται στην ανθρώπινη φύση και στην πολιτική κοινωνία. Κατά συνέπεια, ένας άνθρωπος θα ήταν εξίσου ικανός να φτάσει σε σωστά συμπεράσματα μέσω των προσωπικών του συλλογισμών με κάποιον άλλο που θα δεχόταν την εξωτερική βοήθεια και καθοδήγηση ενός τρίτου. Αλλά μου λες ότι ο ελευθεροτεκτονισμός δεν είναι κάτι το αυθαίρετο. Μα δεν περιλαμβάνει λέξεις, σύμβολα και έθιμα, το κάθε ένα από τα οποία ίσως θα μπορούσε να διαφοροποιηθεί. Άρα κατά συνέπεια πώς δεν είναι αυθαίρετος? Βεβαίως και περιλαμβάνει τα όσα λες. Ωστόσο, αυτά τα σύμβολα, αυτές οι λέξεις και τα τυπικά, από μόνα τους δεν συνιστούν τον ελευθεροτεκτονισμό. Είναι περίεργο. Εάν ακόμη και όσοι από τους ελευθεροτέκτονες που γνωρίζουν τα μυστικά του τάγματός τους δεν μπορούν να τα μεταδώσουν προφορικά, τότε πώς περιμένουν να διαδοθεί ο τεκτονισμός? Πολύ απλό. Με έργα. Επιτρέπουν σε καλούς άνδρες και σε νέους, τους οποίους προηγουμένως κρίνουν άξιους για εισδοχή, να δουν πρώτα τις πράξεις τους, στο μέτρο φυσικά που μπορούν να τις παρατηρήσουν, και κατόπιν να βγάλουν τα συμπεράσματά τους. Οι άνθρωποι αυτοί που χαίρουν της εμπιστοσύνης των τεκτώνων, εφόσον βρουν ότι αυτό το ελευθεροτεκτονικό έργο είναι της αρεσκίας τους, στη συνέχεια, εάν το επιθυμούν, ακολουθούν τον ίδιο δρόμο. Με έργα των τεκτώνων. Εγώ δεν γνωρίζω τίποτα άλλο πέρα από τις ομιλίες και τα τραγούδια τους. Τα αληθινά ελευθεροτεκτονικά έργα είναι τόσο σπουδαία και μακροπρόθεσμα, ώστε είναι πιθανόν να περάσουν ακόμη και αιώνες πριν καταστεί δυνατόν να υποθεί αυτό ήταν το έργο τους. Με όλα τα αυτά, οι ελευθεροτέκτονες έχουν κάθε τι καλό που υπάρχει σήμερα στον κόσμο. Έχουν κάνει κάθε τι καλό που βρίσκεται σήμερα στον κόσμο. Πρόσεξε το καλά αυτό. Στον κόσμο. Και συνεχίζουν να εργάζονται για όλα τα καλά που πρόκειται μελλοντικά να έρθουν στον κόσμο. Ξανασημείωσε το αυτό. Στον κόσμο. Έλα τώρα, νομίζω πως τελικά με κοροϊδεύει. Ειλικρινά όχι. Όμως, να, για κοίτα εκεί. Μετά μια πεταλούδα που θα ήθελα να πιάσω για τη συλλογή μου. Ξέρεις, είναι αυτή που γεννιέται από την κάμπια της γαλατσίδας. Πρέπει να την ακολουθήσω. Γι' αυτό θα σου πω πολύ γρήγορα ένα και μόνο πράγμα. Τα πραγματικά έργα των ελευθεροτεκτώνων έχουν ως τελικό στόχο το να καταστήσουν περιττές τις πράξεις που κατά το κοινώς λεγόμενο αποκαλούνται απλώς καλές. Είναι όμως πράγματι από τη φύση τους καλά αυτά τα αληθινά τεκτονικά έργα? Άριστα. Δεν θα μπορούσε να είναι καλύτερα. Σκέψου το μόνο σου για λίγο. Θα γυρίσω αμέσως. Καλές πράξεις που αποσκοπούν στο να κάνουν τις καλές πράξεις περιττές. Αυτό είναι ένας γρίφος και εγώ αρνούμαι να φάω την ώρα μου, προσπαθώντας να λύσω ανοίγματα. Είναι προτιμότερο να ξαπλώσω κάτω από αυτό το δέντρο και να χαζεύω τα μυρμήγκια. Τα πραγματικά έργα των ελευθεροτεκτώνων έχουν ως τελικό στόχο να καταστήσουν περιττές τις πράξεις που κατά το κοινώς λεγόμενο αποκαλούνται καλές. Ενδιαφέρον. Φίλες και φίλοι, θα συμφωνήσετε πως αυτή η περίεργη πεταλούδα εμφανίστηκε την πλέον ακατάλληλη στιγμή. Έτσι, ο συμβιλικός και δυσερμήνευτος Φάλκ αποχωρεί ακολουθώντας την, ενώ ο εκνευρισμένος από την ασάφεια Έρνεστ ξαπλώνει στο γρασίδι δίπλα στη φωλιά των μυρμηγκιών.
Λίγη ώρα αργότερα, ο Φάλκ επιστρέφει. Λοιπόν, πού ήσουν? Δεν την έπιασες τελικά την πεταλούδα? Με παρέσυρα από θάμνο σε θάμνο, μέχρι κάτω στο ριάκι και ξαφνικά πέρασε από την άλλη μεριά. Α, μάλιστα. Υπάρχουν και αυτοί που ξεφεύγουν με αυτόν τον τρόπο. Το σκέφτηκες? Ποιο πράγμα? Το γρίφο σου? Ούτε κι εγώ πρόκειται να πιάσω αυτή την όμορφη πεταλούδα. Γι' αυτό το λόγο δεν θα με προβληματίσει από εδώ και μπρος. Προσπάθησα μια φορά να συζητήσουμε για τον ελευθεροτεχνισμό. Αυτό ήταν αρκετό, δεν νομίζω ότι έχω πρόθεση να το ξανακάνω. Απλά κάθισε εδώ δίπλα μου και παρατήρησα. Τι πράγμα? Τη ζωή και τη δραστηριότητα πάνω, μέσα και γύρω από αυτήν εδώ τη μυρμηγκοφολιά. Και τόση δραστηριότητα, αλλά συνάμα και τάξη. Το κάθε μυρμήγκι παίρνει, κουβαλάει και οθεί. Όμως παρόλα αυτά, κανένα δεν μπαίνει στο δρόμο του άλλου. Να, κοίτα. Επιπλέον βοηθάει το ένα το άλλο. Ναι, τα μυρμήγκια ζουν σε μια κοινωνία ακριβώς όπως και οι μέλισσες. Όμως η δική τους κοινωνία είναι πιο θαυμαστή από αυτή των μελισσών, διότι δεν έχουν κάποιον ανάμεσά τους που να τα κρατά ενωμένα ή να τα κυβερνά. Επομένως, πρέπει να μπορεί να επιτευχθεί τάξη και χωρίς την ύπαρξη μιας κυβέρνησης. Κοίταξε, εάν το κάθε άτομο γνωρίζει πώς να κυβερνήσει τον εαυτό του, γιατί όχι. Αναρωτιέμαι αν η ανθρωπότητα φτάσει ποτέ άραγε σε αυτό το επίπεδο. Μάλλον δύσκολο το βλέπω. Τι κρίμα. Πράγματι. Σήκω, ας πηγαίνουμε. Διαφορετικά οι φίλοι σου, τα μυρμήγκια, θα σκαρφαλώσουν επάνω σου. Ξέρεις, θα ήθελα να σε ρωτήσω κάτι. Δεν έχω την παραμικρή ιδέα για την άποψή σου πάνω σε αυτό το θέμα που θα σε ρωτήσω. Σε ποιο θέμα αναφέρεσαι? Σχετικά με την πολιτική κοινωνία μέσα στην ανθρωπότητα εν γέννη. Αλήθεια, πώς την αντιλαμβάνεσαι? Ως ένα πάρα πολύ καλό πράγμα. Χωρίς αμφιβολία, αλλά τη θεωρείς μέσο ή τελικό σκοπό? Δεν είμαι σίγουρος ότι καταλαβαίνω τι εννοείς. Πιστεύεις ότι οι άνθρωποι φτιάχτηκαν για το κράτος ή το κράτος για τους ανθρώπους? Κάποιοι, καθώς φαίνεται, θέλουν να διατηρήσουν την πρώτη εκδοχή, αλλά η δεύτερη προφανώς και είναι ορθότερη. Και εγώ αυτό πιστεύω. Τα κράτη ενώνουν τους ανθρώπους έτσι ώστε μέσα αλλά και μέσω αυτής της ένωσης κάθε ανθρώπινο όν να μπορεί με τον καλύτερο τρόπο και με την μεγαλύτερη ασφάλεια να απολαύσει το μερίδιό του στην ευτυχία. Το άθροισμα των μεριδίων ευτυχίας όλων των πολιτών είναι η συνολική ευτυχία του κράτους. Πέρα από αυτό δεν υπάρχει ευτυχία. Κάθε άλλη αποκαλούμενη ευτυχία του κράτους, για χάρη της οποίας ορισμένοι από τους πολίτες, δεν έχει σημασία το πόσο λίγοι υποφέρουν, αποτελεί απλά και μόνο συγκάλυψη μιας τυραννίας. Τίποτε άλλο. Πρόσεξε, εγώ κάτι τέτοιο θα προτιμούσα να μην το έλεγα τόσο δυνατά. Γιατί όχι? Μια αλήθεια που ο καθένας ερμηνεύει σύμφωνα με τις δικές του θέσεις είναι πολύ εύκολο να παρεξηγηθεί. Το έχεις συνειδητοποιήσει, φίλε μου, βάσει των όσων λες, ότι είσαι ήδη κατά το ίμιση ελευθεροτέκτον? Ποιος, εγώ? Βεβαίως. Εφόσον παραδέχεσαι το γεγονός ότι υπάρχουν αλήθειες οι οποίες καλύτερα είναι να μην λέγονται. Ναι, αλλά θα μπορούσαν να υποθούν. Ο σοφός δεν επιτρέπεται να πει ότι καλύτερα είναι να μένει ανίποτο. Εντάξει τότε, όπως νομίζεις, αλλά ας μην επανέλθουμε στο θέμα των ελευθεροτεκτών. Ούτως ή άλλως δεν έχω διάθεση να ξανακούσω για αυτούς. Και αν σου έλεγα ότι οι ελεύθεροι τέκτονες είναι αυτοί οι οποίοι έθεσαν ως μία μόνο από τις επιδιώξεις τους το να ελαχιστοποιήσουν, όσο βέβαια είναι δυνατόν, αυτές τις διαιρέσεις που καθιστούν τους ανθρώπους εξαιρετικά ξένους μεταξύ τους. Οι ελευθεροτεκτόνες. Σου λέω ότι είναι μόνο ένας από τους στόχους Των τεκτώνων. συγχώραμε.
Πάλι ξέχασα ότι δεν ήθελες πλέον να ξανακούσεις τίποτα για αυτούς. Όμως, κοίτα, μας φωνάζουν για το πρόγευμα. Πάμε. Για στάσω ένα λεπτό. Περίμενε λίγο. Είπες οι ελευθεροτέκτονες. Παρά τη θέλησή μου, η συζήτησή μας με επανέφερε πάλι σε αυτό το θέμα. Ειλικρινά, τους το συγγνώμη. Ας πηγαίνουμε όμως στο πρόγευμα, όταν θα σμίξουμε με την υπόλοιπη παρέα, σίγουρα θα βρούμε ένα πιο ενδιαφέρον και αξιόλογο θέμα συζήτησης. Πάμε. Αγαπητές φίλοι και φίλες και φίλοι, τελικά θα πρέπει να παραδεχτείτε πως ο Φάλκ έχει την κακή συνήθεια να διακόπτει τη συζήτηση στο πιο ενδιαφέρον σημείο. Έτσι δεν είναι? Τυχαίο? Τέλος πάντων. Στη συνέχεια οι δύο φίλοι προγευματίζουν και κατόπιν περνούν ήσυχα τη μέρα τους με τους υπόλοιπους παραθεριστές, με χαλαρές συζητήσεις και επιτραπέζια παιχνίδια κατά τη συνήθεια της εποχής. Το βράδυ της ίδιας μέρας, όταν όλοι αποσύρονται για ύπνο, ο Έρνστ μπαίνει στο υπνοδωμάτιο του Φάλκ. Μπορώ να περάσω? Λοιπόν, ολόκληρη τη μέρα μου ξέφευγες μέσα στο πλήθος, κουβεντιάζοντας με άλλους από τη συντροφιά. Έτσι κι εγώ αναγκάστηκα να σε ακολουθήσω στο υπνοδωμάτιό σου. Θα ήθελες να μου πεις κάτι σημαντικό? Απόψε είμαι πολύ κουρασμένος για μια χαλαρή κουβέντα. Διασκεδάζεις με την περιέργειά που μου φαίνεται. Την περιέργειά σου? Ναι, την οποία μάλιστα με περισσή μαεστρία κέντρισε σήμερα το πρωί. Για ποιο θέμα συζητούσαμε σήμερα το πρωί? Έχω ξεχάσει. Ασχετικά με τους ελευθεροτέκτονες. Και λοιπόν, ελπίζω να μην σου αποκάλυψα το μυστικό τους, έχοντας μεθύσει από το αεριούχο νερό του Πυρημόντ που πίναμε όλη μέρα. Το μυστικό που έτσι κι αλλιώς όπως το έθεσες δεν είναι δυνατόν να αποκαλυφθεί. Σίγουρα. Αυτό πάλι με καθησυχάζει. Παρ' όλα αυτά μου είπες κάτι σχετικά με τους ελευθεροτέκτονες που ήταν μάλλον απροσδόκητο. Κάτι που τράβηξε την προσοχή μου και δεν σου κρύβω ότι με έκανε να σκεφτώ. Και τι μπορεί να ήταν αυτό? Έλα τώρα, μην με βασανίζεις με αυτόν τον τρόπο, σίγουρα το θυμάσαι. Σωστά, μάλιστα. Τώρα που το αναφέρεις, σιγά σιγά κάτι θυμάμαι. Αυτός λοιπόν ήταν ο λόγος που ήσουν σκεπτικός και αφηρημένος ολόκληρη την ημέρα και δεν πρόσεχες τι έλεγαν οι φίλοι και οι φίλες μας? Αυτός ακριβώς ήταν και δεν πρόκειται να πάω για ύπνο εάν πρώτα δεν μου απαντήσεις τουλάχιστον σε μία ακόμα ερώτηση. Εξαρτάται από την ερώτηση. Ωραία λοιπόν, άκουτε. Με ποιο τρόπο μπορείς να μου αποδείξεις ή έστω να με κάνεις να θεωρήσω πιθανό το γεγονός ότι οι ελευθεροτέκτονες έχουν πραγματικά υψηλόφρονες και θαυμαστές προθέσεις? Ανέφερα εγώ οτιδήποτε σχετικά με τις προθέσεις του? Δεν θυμάμαι να έκανα κάτι τέτοιο. Αντίθετα, από τη στιγμή που δεν σου ήταν δυνατόν να κατανοήσεις το νόημα των πραγματικών ελευθεροτεκτονικών έργων, εγώ απλώς προσπάθησα να εστιάσω την προσοχή σου σε ένα θέμα για το οποίο αξίζει πραγματικά κάποιος να εργαστεί. Ένα θέμα το οποίο ακόμα και πιο βαθιστόχαστοι και οξυδερκείς πολιτικοί φιλόσοφοι
δεν μπορούν ούτε καν να ονειρευτούν. Ίσως οι ελευθεροτέκτονες να εργάζονται, ποιος ξέρει, ήδη πάνω σε αυτό. Ίσως πάλι απλά και μόνο να το προσεγγίζουν. Εγώ ήθελα μόνο να σε βοηθήσω να ξεπεράσεις την προκατάληψη ότι δήθεν όλα τα οικοδομήσιμα οικόπεδα έχουν βρεθεί και αγοραστεί και όλες οι απαραίτητες εργασίες έχουν ήδη ανατεθεί στα κατάλληλα χέρια. Μπορείς να επεκφύγεις όσο θέλεις. Από τα λεγόμενά σου έως τώρα, αντιλαμβάνομαι τους τέκτονες ως ανθρώπους που εθελετικά, θα έλεγε κανείς, ανέλαβαν να εργαστούν ενάντια στα αναπόφευκτα δεινά της πολιτείας. Τουλάχιστον μια τέτοια θεώρηση, θα έλεγα, δεν ντροπιάζει τους ελευθεροτέκτονες. Μην είναι λοιπόν προσιλωμένος στην ιδέα αυτή. Όμως, κατανόησέ την ορθά. Μην τις αποδίδεις έννοιες που δεν τις ανήκουν. Τα αναπόφευκτα δεινά της πολιτείας. Ναι. Όχι μόνο κάποιου συγκεκριμένου κράτους. Όχι. Αυτά τα αναπόφευκτα δεινά που προέρχονται υποχρεωτικά από κάποια συγκεκριμένη μορφή πολιτεύματος, άπαξ και αυτή υιοθετηθεί από μια κρατική οντότητα. Τουλάχιστον όχι ως ελευθεροτέκτονες. Τη βελτίωση και την αποκατάσταση αυτών των θεμάτων την αφήνουν στο μεμονωμένο πολίτη, ο οποίος μπορεί να ασχοληθεί ο ίδιος ατομικά με αυτά, σύμφωνα με την κρίση και το θάρρος του και ταυτόχρονα πάντα βέβαια με προσωπικό του ρίσκο. Τα δεινά που αποτελούν αντικείμενο των ελευθεροτεκτονικών εργασιών είναι δεινά ενός εντελώς διαφορετικού και, επίτρεψέ μου την έκφραση, ανώτερου είδους. Αυτό μου ήταν ξεκάθαρο και απόλυτα κατανοητό. Δεν μιλώ για τα κακά που απλώς κάνουν ένα πολίτη να τους αρεστηθεί, όχι. Αλλά για τα δεινά εκείνα που ακόμα και οι πιο ευτυχισμένοι πολίτες δεν μπορούν να αποφύγουν. Σωστά. Ενάντια σε αυτά. Μα πώς ακριβώς το έθεσες? Να εργαστούν ενάντια σε αυτά? Ακριβώς. Αυτή η φράση ίσως και να είναι λίγο υπερβολική. Να εργαστούν ενάντια στα δεινά. Με σκοπό να τα εξαλείψουν πλήρως. Αυτό σε τελική ανάλυση δεν μπορεί να επιτευχθεί. Για τον απλούστατο λόγο ότι μαζί τους θα καταστρεφόταν και το ίδιο το κράτος. Τα δεινά αυτά μάλιστα δεν πρέπει να αποκαλυφθούν ξαφνικά σε όσους ανθρώπους δεν αντιλαμβάνονται καν την ύπαρξή τους. Στην καλύτερη περίπτωση οι άνθρωποι θα πρέπει να τα γνωρίσουν και να ευαισθητοποιηθούν επί του θέματος αργά, σταδιακά και από απόσταση. Όπως ο γεωργός καλλιεργεί το σπόρο, τον κάνει να βλαστήσει και στη συνέχεια μεταφυτεύει τα νέα φυτά, τα φροντίζει, τα κλαδεύει και ξεριζώνει τα ζυζάνια. Με τον ίδιο τρόπο κατά αναλογία δίδεται και ο αγώνας ενάντια σε αυτά τα δεινά. Τώρα μπορείς να αντιληφθείς γιατί. Το πρωί σου είπα ότι μολονότι οι ελευθεροτέκτονες πάντοτε εργάζονταν, ωστόσο είναι πιθανόν να περάσουν ακόμα και αιώνες πριν γίνει δυνατόν να υποθεί αυτό ήταν το έργο τους. Τώρα νομίζω ότι κατανοώ επίσης και το δεύτερο μέρος του γρίφου. Καλές πράξεις οι οποίες καθιστούν περιττές τις καλές πράξεις. Πολύ ωραία. Τώρα όμως θα πρέπει να κάτσεις και να μελετήσεις όλα αυτά τα δεινά. Θα πρέπει να μάθεις να αναγνωρίζεις το καθένα από αυτά, καθώς και να σταθμίζεις τις αλληλεπιδράσεις του ενός έναντι του άλλου. Και να είσαι σίγουρος ότι αυτή η μελέτη θα σου επιτρέψει να κατανοήσεις πράγματα και καταστάσεις τα οποία σε περιόδους μαύρων ημερών θα μπορούσαν να σε οδηγήσουν σε μια καταστροφική ισχυρή αμφισβήτηση τόσο της θείας πρόνοιας όσο και της αρετής. Όμως αυτή η λαμπρή επίγνωση θα σε καταστήσει παρόλα αυτά ήρεμο και ευτυχισμένο, έστω και χωρίς να αποκαλείς ελευθεροτέκτονα. Δίνεις τόσο μεγάλη έμφαση σε αυτό το να αποκαλείσαι. Ναι, διότι κάποιος μπορεί να κατέχει μια ιδιότητα χωρίς να της προσδίδει κάποιο συγκεκριμένο όνομα. Θαυμάσια. Το κατανοώ. Αλλά για να επιστρέψουμε πίσω στην ερώτησή μου,
την οποία θα ήθελα απλά να την επαναδιατυπώσω λίγο διαφορετικά. Εφόσον τώρα στα αλήθεια γνωρίζω αυτά τα δεινά ενάντια των οποίων μάχονται οι ελευθεροτέκτονες. Τα γνωρίζεις? Μα εσύ δεν μου τα κατανόμασες. Σου απαρίθμησα μόνο μερικά από αυτά ως παράδειγμα. Απλώς σου αποκάλυψα μόνο κάποια λίγα. Όσα είναι προφανή, ακόμη και στον πιο κοντόφθαλμο. Όσα είναι αδιαμφισβήτητα, ρε παιδί μου. Τελικά σου ανέφερα μόνο τα σπουδαιότερα. Όμως υπάρχουν πολύ περισσότερα τα οποία εξακολουθούν να υφίστανται. Δεινά, τα οποία μολονότι δεν είναι τόσο προφανή, δεν είναι και τόσο ακλόνητα και δεν είναι τόσο σημαντικά. Εν τούτης, δεν είναι λιγότερο βέβαιη η ύπαρξή τους, ούτε και τα ίδια λιγότερο αναγκαία. Καλώς λοιπόν, τότε επίτρεψέ μου να περιορίσω κι εγώ την ερώτησή μου μόνο σε αυτά τα παραδείγματα που μου απαρίθμησες. Πώς μπορείς εν τέλει να μου αποδείξεις μέσα από τα προαναφερθέντα παραδείγματα το γεγονός ότι οι προσπάθειες των ελευθεροτεκτώνων επικεντρώνονται πράγματι στην καταπολέμηση αυτών των κακών? Σωπαίνεις? Σκέφτεσαι? Στα αλήθεια όχι. Δεν σκέφτομαι το τι θα μπορούσα να σου απαντήσω σε αυτή την ερώτηση. Αλλά δεν καταλαβαίνω ποιος μπορεί να είναι ο σκοπός της. Γιατί αλήθεια μου θέτεις αυτή την ερώτηση? Όμως θα μου απαντήσεις αν σου εξηγήσω για ποιο λόγο την κάνω? Στο υπόσχομαι. Γνωρίζω και φοβάμαι την πνευματική σου οξύτητα. Την οξύνια μου δηλαδή? Φοβάμαι ότι μου παρουσιάζεις τις διάφορες εικασίες σου ως ένα τεκμηριωμένο γεγονός. Τότε σου είμαι βαθύτατα υπόχρεος. Προσβλήθηκες? Τουναντίον. Κανονικά θα έπρεπε να σε ευχαριστήσω, γιατί ουσιαστικά με αποκάλυψες οξύνια, κάτι που εύκολα θα μπορούσε να το ονομάσεις και τελείως διαφορετικά. Όχι, δεν είχα αυτή την πρόθεση. Παρ' όλα αυτά, γνωρίζω το πόσο εύκολα ένας εύστροφος άνθρωπος μπορεί να καταστεί πλανερός. Πόσο εύκολα αποδίδει σε άλλους σχέδια ή προθέσεις, ούτε καν πέρασαν από το μυαλό τους. Τελικά, από πού διαμορφώνουμε άποψη για τα σχέδια και τις προθέσεις των ανθρώπων? Δεν συμφωνείς ότι τα αντιλαμβανόμαστε μέσα από τις πράξεις τους? Από πού αλλού? Και αυτό με κάνει να επανέλθω στην ερώτησή μου. Από ποιες συγκεκριμένες, αλλά αδιαφυσβήτητες, άμεσες ή και έμεσες πράξεις των ελευθεροτεκτώνων μπορούμε να εξάγουμε το συμπέρασμα ότι εμπίπτει στις προθέσεις τους να γεφυρώσουμε, έστω και εν μέρη, τα χάσματα μεταξύ των ανθρώπων και να υπερισχύσουν έναντι των διχαστικών δυνάμεων που κατονόμασες. Εκείνους τους διαχωρισμούς που, όπως είπες, επιβάλλει αναπόφευκτα το κράτος ή τα κράτη γενικότερα μεταξύ των πολιτών του. Και ταυτόχρονα χωρίς να ζημιωθεί το συγκεκριμένο κράτος ή τα κράτη γενικότερα. Τόσο το καλύτερο. Πάντως δεν θεωρώ απαραίτητο να αναφερθείς αποκλειστικά σε έργα που θα μας οδηγούσαν να καταλήξουμε σε ένα τέτοιο συμπέρασμα. Μπορείς ακόμα να παρουσιάσεις, εάν υπάρχουν, μόνο κάποια συγκεκριμένα χαρακτηριστικά ή κάποιες ιδιαίτερες καταστάσεις, οι οποίες να μας κατευθύνουν προς αυτό το λογικό συμπέρασμα ή που έστω να προκύπτουν από αυτό. Επίσης, μπορείς να εκθέσεις οποιοδήποτε στοιχείο αυτού του είδους που να λειτουργήσε ως σημείο κίνησης της συλλογιστικής σου. Και αν υποτεθεί ότι το σύστημα που παρουσίασες δεν ήταν απλά και μόνο μία εικασία. Εξακολουθείς να εμφανίζεσαι δύσπιστος, αλλά ελπίζω ότι κάθε επιφύλαξή σου θα εξαφανιστεί μόλις σου αποσαφηνίσω μία πολύ βασική αρχή των ελευθεροτεκτώνων. Έτσι. Και ποια θα μπορούσε να είναι αυτή? Είναι μία ιδεολογική αρχή που ποτέ δεν κράτησαν μυστική και σύμφωνα με την οποία οι ελευθεροτέκτονες πάντοτε δρούσαν εμπρός στα μάτια ολόκληρης της ανθρωπότητας. Η οποία είναι? Η οποία είναι το να αποδέχονται στο τάγμα τους κάθε άξιο άνδρα καλής πρόθεσης, ανεξαρτήτως της χώρας καταγωγής του, ανεξαρτήτως θρησκείας και ανεξαρτήτως κοινωνικής τάξης. Όντως. Φυσικά, αυτή η βασική αρχή
τείνει να έλκει μάλλον περισσότερο τους ανθρώπους οι οποίοι έχουν ήδη ξεπεράσει αυτούς τους διχαστικούς παράγοντες παρά αυτούς που έχουν την πρόθεση να τους δημιουργήσουν. Να σου το πω λίγο διαφορετικά. Όπως ακριβώς και το νήτρο πρέπει να βρίσκεται ήδη στον αέρα του περιβάλλοντος πριν προσκοληθεί στους τοίχους ως νητρική ποτάσα, ας πούμε. Ναι, πράγματι. Και πες μου τώρα, γιατί θα πρέπει να μην έχουν οι ελευθεροτέκτονες το δικαίωμα να κάνουν χρήση μιας κοινότατης τακτικής, εννοώ να ασκούν αρκετά ανοιχτά ορισμένους από τους μυστικούς στόχους τους, με στόχο να διασκεδάσουν την καχυποψία εκείνων των ανθρώπων που πάντοτε έχουν τη διάθεση να πιστεύουν ότι κάτι διαφορετικό κρύβεται πίσω από αυτό που βλέπουν απλά με τα μάτια τους. Και γιατί όχι? Γιατί δεν επιτρέπεται ο τεχνίτης αρχιεροχώος που γνωρίζει πώς να φτιάξει ασήμι να παρουσιάζει δήθεν ότι εργάζεται με παλιά θραύσματα ασημιού έτσι ώστε να εγείρει τις κατά το δυνατόν λιγότερες υποψίες ότι έχει την ικανότητα να το κατασκευάσει? Μα γιατί όχι? Ernst, δεν με παρακολουθείς. Μου απαντάς σαν να είσαι μέσα σε όνειρο. Όχι φίλε μου. Όλα αυτά μου ήταν αρκετά. Αρκετά για απόψε. Αύριο με το πρώτο φως της ημέρας θα επιστρέψω στην πόλη. Κιόλας? Γιατί τόσο σύντομα? Τώρα αυτό το ρωτάς εσύ που με γνωρίζεις τόσο καλά. Πόσο χρόνο θα διαρκέσει η υδροθεραπεία σου? Κοίτα, την ξεκίνησα μόλις προχτές. Ωραία λοιπόν. Θα τα ξαναπούμε πριν την ολοκληρώσεις. Στο επανειδήν. Καλή σου νύχτα. Καλή σου νύχτα και καλή αντάμωση. Προς ενημέρωση του ακροατηρίου. Η Σπίθα άναψε τη φωτιά. Ο Έρνστ, μετά την αποχώρησή του, ζήτησε την ένταξή του και έγινε δεκτός στον ελευθεροτεκτονισμό. Το τι αρχικά συνάντησε εκεί είναι το αντικείμενο ενός τέταρτου και πέμπτου διαλόγου, όπου η συζήτηση παίρνει μια τελείως διαφορετική τροπή. Και εγώ, από τη δική μου μεριά, μπορώ να σας υποσχεθώ πολύ ενδιαφέρουσα. Δοξότατε, ο λόγος τώρα σε εσάς. Είναι να λάβω εγώ το λόγο, επειδή είναι ένα ο είπατε μεγάλο ταξιάρχη του Υπάτου Συμβουλίου που είναι στην Ευρωπαϊκή Μαθήματα να ανανεώσαμε το 2018, γιατί τότε δεν είχαμε γεννηθεί. Θα ήθελα να τον καλέσω. Ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα. Μία τέτοια μέρα συνήθως έχουμε τη συνήθεια να γίνεται η ανοιχτή εκδήλωση που λέμε η γιορτή του τάγματος, του σκοτικού τύπου, που κανονικά το διοργανώνει το ΥΠΑΤΟ Συμβούλιο και είναι ανοιχτά από 1 έως 33. Και ακολουθεί ο εορτασμός του ηλιοστασίου. Φέτος είχαμε μία ιδιαιτερότητα. Ο μεγάλος μας δάσκαλος, ο αδελφός μου ο Παναγιώτης ο Θαλάσσης, συμπληρώνει δεύτερη τριετία ως μεγάλος δάσκαλος. Ξεκινήσαμε μαζί πριν από 6 χρόνια ένα δύσκολο δρόμο να κάνουμε ένα καθαρό τεκτονισμό μακριά από ό,τι συμβαίνει σε εφημερίδες στον τύπο που δεν μας αφορά καθόλου. Και τα αφήσαμε απ' έξω. Και το κάναμε βήμα-βήμα. Ξεκινώντας από την αρχή, πετύχαμε μέσα σε 1 χρόνο να επανεγκατασταθούμε του Μεγάλου Στρατού της Γαλλίας. Ο Μεγάλος Καγκελάριος σας είπε ποια είναι η συνέχεια, μέσα σε 6 χρόνια. Έχουμε επίσης μια κακιά συνήθεια. Τις αποφάσεις που παίρνουμε και τις κάνουμε συνταγματικές, τις τηρούμε κιόλας. Και δεν τις κάνουμε λάστιχο. Που σημαίνει, το Σύνταγμα μας λέει ότι ο μεγάλος δάσκαλος μπορεί να είναι για 2 τριετίες. Και ο αδελφός μας ο Θαλάσσης συμπληρώνει τη δεύτερη τριετία. Δεν μπορεί να ξανά είναι και δεν κάνουμε λάστιχο το Σύνταγμά μας. Έτσι θεωρήσαμε ότι είναι υποχρέωσή μας και τιμή μας να αναλάβει ο ίδιος, όπως ήθελε, να οργανώσει αυτή τη βραδιά και να ήταν κοινή. Σκοτικού τύπου και για ηλιοστάσιο. Και προς τιμή του επέλεξε ένα δύσκολο θέμα, το Ernst και Folk. Δύσκολο, αν μου επιτρέπετε, επειδή ασχολούμαι με βιβλία, δεν διαβάζουμε. Όχι μόνο οι Έλληνες, γενικώς δεν διαβάζουν ο κόσμος πλέον.
Μ' αρέσει ειδικά οι νεότερες γενιές που του λες ένα βιβλίο και λέει το έχω PDF στο λάπτοπ μου. Οκ. Εκτός από τις εικόνες, έχεις δει κάτι άλλο? Όπως παλιά είχαν τις βιβλιοθήκες γεμάτες με βιβλία που τα είχαν ως εξώφυλλα, τώρα είναι PDF, το ίδιο πράγμα. Έτσι ήταν ένας εξαιρετικός τρόπος να έρθουν σε επαφή με αυτό το έργο όλοι οι φίλοι και όσοι είναι σε Zoom, και καλό θα είναι ίσως αν κάποιος επιθυμεί να το διαβάσει. Το δεύτερο από αυτό ήταν ότι με ξανάφερε σε επαφή με τον αδελφό μου, τον Νίκο Γαλλιπολίτη. Ο οποίος μου θύμισε ότι έχουμε γνωριστεί, δεν θυμόμουν πόσο, έχω ένα μικρό Αλτσχάιμερ όσο αφορά τα χρόνια, τα χάνω. Έχουμε γνωριστεί πριν από 30 χρόνια. Περνάνε τα χρόνια εύκολα. Έχουμε 30 χρόνια. Τότε είμαστε και δύο περαστικοί στο Σκερδέμπεϊ και ειλικρινά αυτό το είχα ξεχάσει, μου το θύμισε εκείνος. Το ότι ήμουν το θυμάμαι, το ποιοι ήταν εκεί δεν θυμάμαι, γιατί όσοι με ξέρετε ότι έχω ένα πρόβλημα, δεν θυμάμαι ονόματα, θυμάμαι πρόσωπα. Δεν θυμάμαι γεγονότα, δεν θυμάμαι χρονικά πότε ήταν. Και έτσι μετά από 30 σχεδόν χρόνια ξαναβρεθήκαμε για αυτό το καταπληκτικό που έκανε. Ο Γαλλιπολίτης από μακριά παρακολουθώ τον αγώνα και την προσπάθεια που έκανε να φέρει συγκεκριμένα πράγματα του τεκτονισμού στην Ελλάδα, που ήταν ένας σκληρός αγώνας και δύσκολος, γιατί οι παραδοσιακοί τέκτονες δεν είναι οι πιο εύκολοι άνθρωποι να αποδεχθούν, να μάθουν την ιστορία τους ή να αποδεχτούν ότι υπάρχουν πράγματα που δεν γνωρίζουν. Και έτσι ο Νικόλαος το έκανε, το μετέφρασε και είναι ένα μνημειώδες έργο που είναι καλό να το έχουμε και να μας θυμίζει τι, γιατί πάνω απ' όλα είμαστε σκοτικός τύπος. Θυμίζει ότι ο σκοτικός τύπος αναπτύχθηκε μαζί με το διαφωτισμό. Χέρι-χέρι πήγανε στις μεγάλες πολιτικές αλλαγές, στις μεγάλες πολιτισμικές αλλαγές, στις μεγάλες κοινωνικές αλλαγές. Χέρι-χέρι σκοτικός τύπος και κοινωνία κάνουν όλα τα βήματα της προόδου που φτιάξαν το σύγχρονο δυτικό μας κόσμο. Και όπως άλλαζε η κοινωνία, αυτή είναι η μαγεία των συμβόλων μας, των σκοτικών συμβόλων, μεταλλαζόντουσαν και πλουτιζόταν περισσότερο οι έννοιες και οι σημασίες που δινόντουσαν στους αδελφούς. Μέσα από τις νέες σημασίες αναπτύσσουν την ίδια τους στην κοινωνία. Και βρισκόμαστε στον 21ο αιώνα. Είναι στο χέρι όλων μας να δουλέψουμε, να γίνουμε τα σκαλιά που θα πατήσουν οι επόμενοι για να δοθεί η νέα έκφραση του 21ου αιώνα για το σκοτικό τύπο. Όλες οι αλλαγές, όταν λέμε τεκτονισμός, με κοινωνικές αλλαγές, με μεγάλες επαναστάσεις, είναι ο τύπος που διαμορφώθηκε από τους Ιακωβίτες, πρόσφυγες στη Γαλλία, στην Ευρώπη, και όταν υπήρξαν οι μεγάλοι πόλεμοι, το Χανό, βρήκανε καταφύγιο πρόσφυγες στην Αμερικάνικη Ήπειρο, ενώσαν τις διαφορετικές πλευρές και κάναν τον αρχαίο και αποδειγμένο σκοτικό τύπο. Και εμείς στην Ελλάδα, το λέω χρόνια και το επαναλαμβάνω, ο τεκτονισμός ήρθε στα Ιόνια νησιά το 18ο αιώνα με σκοτικές στοές, ήρθε στη Θεσσαλονίκη και στη Σμύρνη με σκοτικές στοές, και αυτή ήταν η παράδοση που είχαμε μέχρι το 1980. Αγγέρια. Είμαστε εδώ, όλοι μαζί. Παρέλειψα να χαιρετήσω στους εκπροσώπους των μεικτών ταγμάτων, της αμυγής γυναικείας, την ομότιμή μου του Dryman. Απόλυτα διαφορετική η έννοια της κανονικότητας, που πολλοί λένε, τι λέει, διαφορετικές παραδόσεις, σεβαστές απόλυτα. Στο τελετουργικό, ο κάθε ένας οφείλει να ακολουθεί την παράδοσή του. Τι σημαίνει? Η κανονικότητα επιβάλλει σε εμάς ότι δεν μπορούμε να κάνουμε μαζί επίσημη τελετή με μεικτό. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι δεν μπορούμε να μιλάμε, να συζητάμε, να συνεργαζόμαστε σε μη επίσημη τελετή και μαζί να βλέπουμε τι θα κάνουμε παρακάτω. Αυτό δεν είναι κάτι καινούριο. Στην Γαλλία συμβαίνει εδώ και 80 χρόνια. Πρέπει να το κάνουμε εδώ. Και χαίρομαι πάρα πολύ που η αδελφή Αθηνά Μούρη είναι εδώ, η κρατοετάτη. Χαίρομαι που η αδελφή μου Μαρία είναι εδώ. Χαίρομαι που είσαστε όλοι εδώ. Ο καθένας μας πρέπει να είναι περήφανος για την καταγωγή που έχει. Για τον τύπο που ασκεί, για τον τρόπο που το ασκεί. Αυτό κάνει και πολύ καλά το κάνει.
Όλοι μαζί όμως, στον 21ο αιώνα, πρέπει να μπορούμε να συζητήσουμε, να βρεθούμε και να δούμε εάν υπάρχουν κοινά βήματα, διατηρώντας τη διαφορετικότητα. Αλλά σκεφτόμενοι ότι αυτό που κάνουμε τα τελευταία 300 χρόνια, από την εποχή του Ernst & Folk, ο πολιτισμός μας άλλαξε κάθε 50, 60, 70 χρόνια. Όποιος θέλει να κολλήσει στο 1900, στο 1800, στο 1700 μπορεί να το κάνει. Είμαστε στον 21ο αιώνα. Και μαζί πάμε προς τα εκεί. Και σε αυτό χαίρομαι όταν υπάρχουν σύντροφοι, φίλοι και φίλες και αδελφοί και αδελφές που πάμε παρέα. Αν συνεχίσω να μιλάω, στο τέλος θα με πυροβολήσω από πίσω. Οπότε, σας ευχαριστώ όλους που ήσασταν απόψε εδώ. Να σε ευχηθώ να έχουμε καλά Χριστούγεννα και μια καλή χρονιά με υγεία και θα βρεθούμε σύντομα. Να είστε καλά. Τα δύο. Θα σας πω και εγώ τυπικά καλησπέρα. 6 χρόνια πριν, περίπου, μετά από μια δύσκολη περίοδο, αποφασίσαμε να επανασυστήσουμε και να επανακανονικοποιήσουμε το τάγμα μας. Προϊόν αυτής της προσπάθειας είναι το σήμερα. Ένα από αυτά που διακηρύξαμε από την πρώτη στιγμή, και είχα τη χαρά και την τιμή να το κάνω εγώ σαν μεγάλος διδάσκαλος, ήταν η εξωστρέφεια. Θεωρούσαμε αδιανόητο να λέμε ότι είμαστε τέκτονες σε αυτή τη χώρα, τη μικρή χώρα, και να μην γνωριζόμαστε και να μην συνδιαλεγόμαστε μεταξύ μας. Ήταν από τα πράγματα που μαζί με τον Ιορδάνη θεωρήσαμε ουσιώδη για να λέμε ότι κάτι καλό κάναμε, γεννόμενοι οι ίδιοι τέκτονες, και κάτι καλό αφήσαμε σε αυτούς που θα μας ακολουθήσουν. Έτσι λοιπόν, σήμερα χαίρομαι ειλικρινά, όχι απλά γιατί κάναμε μία εκδήλωση, μια λευκή εορτή που μπορεί να ικανοποίησε, μπορεί να ευχαρίστησε. Χαιρόμαστε γιατί αυτή τη χαρά τη μοιραζόμαστε μαζί. Μοιραζόμαστε με τα περισσότερα από τα ενελάδη τεκτονικά συστήματα. Υπάρχουν κάποιοι που δεν είναι εδώ σήμερα. Δεν πειράζει καθόλου. Ίσως κάποτε καταλάβουν και αυτοί ότι αξίζει τον κόπο να μοιραζόμαστε χαρές και όμορφες στιγμές μαζί όλοι. Γιατί, ας μην ξεχνάμε, ότι ο τεκτονισμός, ασχέτως τύπου, είναι ένα γνήσιο παιδί του διαφωτισμού, όπως ακούσατε. Και ήρθε κατά τη δική μου άποψη, στοχεύοντας σε δύο πράγματα. Στοχεύοντας πρωτίστως τον ανθρωπισμό. Και τον ανθρωπισμό, δηλαδή την αγάπη του ανθρώπου προς τον άνθρωπο και τη ζωή, δια της καλλιέργειας της συνείδησης και της αγάπης προς τη ζωή και τον συνάνθρωπο. Το δεύτερο που επεδίωξε ο τεκτονισμός από την πρώτη του στιγμή, κάτω από την επίρρεια της έκρηξης των ιδεών του διαφωτισμού, ήταν η ελευθερία. Ελευθερία ατόμου και κοινωνιών. Με την αποτείναξη κάθε δεσποτείας, και όχι μόνο δεσποτείας κοινωνικής, φυσικής, αλλά και πνευματικής. Επιδιώκοντας με την προβολή της επιστήμης και τη χρήση της φιλοσοφίας να μάθουν οι άνθρωποι να σκέφτονται. Ακριβώς σε αυτό το πλαίσιο ο τεκτονισμός υιοθέτησε και ενεργεί τις λευκές του τελετές. Ακριβώς για αυτό που είπα λίγο προηγουμένως. Να μπορούμε να συναγελαζόμαστε δίχως να μας χωρίζουν οι κανόνες της παράδοσης που ο καθένας μας ακολουθεί. Έτσι λοιπόν, εστιάζοντας στα ηλιοστάσια, που για όσους είναι τέκτονες δεν χρειάζεται από περισσότερα, αλλά επειδή υπάρχουν ανάμεσα μας και αμύητοι, τα αντιμετωπίζουμε σαν σύμβολα που παροτρύνουν τον άνθρωπο για την παρατήρηση των φαινομένων, τη μελέτη της φύσης και για την αυτοσυνειδητοποίησή του. Έτσι ώστε να καλλιεργηθούν συνειδήσεις, να εκπαιδεύεται το πνεύμα και να υλοποιούνται οι στόχοι του κλασικού τεκτονικού τριπτύχου ελευθερία, ισότητα, αδελφότητας. Έτσι, η σημερινή μας εορτή, με αφορμή το χειμερινό ηλιοστάσιο, εποχή θανάτου του παλιού και προσδοκίας γέννησης του νέου, σημείο ισορροπίας μεταξύ φθοράς και δημιουργίας, ορίστηκε με θέμα ακριβώς τη διερεύνηση της φύσης του τεκτονισμού και της χρείας που έχει η κοινωνία μας και ο καθένας μας για αυτόν. Και να ξεκαθαρίσω εδώ ότι ένας από τους μύχιους στόχους μου ήταν, αφού έχουμε περάσει μια εποχή και μια περίοδο που πολλά έχουν ανατραπεί, έχουμε χάσει τη σιγουριά των πραγμάτων, έχουμε χάσει πολλές φορές και την πορεία που είχαμε χαράξει,
και δυστυχώς εμείς οι παλιοί έχουμε ξεχάσει πράγματα, καλό θα ήταν να τα ξαναθυμηθούμε. Και να ξαναθυμηθούμε τις αρχές. Τις αρχές από τις οποίες ξεκίνησε αυτό το σύστημα, αυτό το κοινωνικό ρεύμα του τεκτονισμού. Και όχι απλά να τις θυμηθούμε, αλλά να τις ξαναεφαρμόσουμε. Και με όλα αυτά θέλω να ξεκαθαρίσουμε ότι στοχεύουμε στο να γίνουν οι νέοι αδελφοί καλύτεροι από μας, αλλά και να έρθουν κοντά μας άξιοι άνθρωποι, ελεύθεροι και χριστοίδης. Να ξεκαθαρίσω εδώ ότι ο τεκτονισμός, όπως ακούσατε σήμερα, δεν δίνει απαντήσεις. Ερωτήματα θέτει. Και αφήνει τον καθένα στην πορεία του, στο μονοπάτι που θα διαλέξει, να βρει απαντήσεις. Εάν αυτές οι απαντήσεις είναι οριστικές ή όχι, θα εξαρτηθεί από τον ίδιο. Δεν εξαρτάται από κανέναν. Ούτε επιτρέπεται στον τεκτονισμό να επιβάλλονται απαντήσεις. Να επιβάλλονται ορισμοί των συμβόλων που βλέπετε γύρω μας. Ξέρετε όλοι λίγος πολύ ότι ο τεκτονισμός λειτουργεί με τους μύθους, αλληγορίες, τα σύμβολα. Δεν επιτρέπεται όμως να υπάρχουν καθιερωμένες ερμηνείες. Δεν επιτρέπεται να υπάρχει ένα βιβλίο μπούσουλας για αυτές τις ερμηνείες. Γιατί πάει στράφη η ελευθερία του ατόμου. Πάει στράφη η πνευματική ελευθερία του να αναζητήσει. Και δίχως την αναζήτηση, αδελφοί μου, ούτε ο ανθρωπισμός μπορεί να ευδοκιμήσει, ούτε η ελευθερία να στεριώσει. Τέλος πάντων, θα ήθελα στο σημείο αυτό να πω ότι τα τεκτονικά εργαλεία δεν είναι τίποτα άλλο εκτός από την λογική, την διάθεση και το φιλότιμο που συνδέει τους αδελφούς. Κριτήρια το να μας θυμούνται οι συνέχεια από εμάς, οι συνεχίζοντες μάλλον τον δρόμο μας και γύρω μας και η κοινωνία για τα λόγια, ήθος και έργα μας. Αυτά είναι τα κριτήρια του τεκτονισμού και τα εργαλεία του. Απλά πράγματα. Δεν ζητάει πολλά. Να μπορούμε να συνδιαλεγόμαστε με αυτό που είπε ο αδελφός Χρήστος, με αγάπη και αγάπη. Ας μην το δούμε μελό. Ας μην το δούμε σόν και καλά γλυκανάλατα. Σημαίνει να έχουμε καταρχήν εμπιστοσύνη, να έχουμε αυτοπεποίθηση για το ότι επιλέγουμε το σωστό και να μπορούμε να τεκμηριώσουμε αυτή τη σχέση σε αγνές προθέσεις και αγαθά έργα. Έργα σαν και αυτά που μας περιέγραψε σήμερα το έργο που παρουσίασε ο αδελφός Καλυπολίτης, καλά. Έργα καλά ζητάμε. Και αν τα καταφέρουμε, καλώς είμαστε τέκτονες και καλώς είμαστε εδώ. Και τώρα θα ήθελα να μου επιτρέψετε να ευχαριστήσω όλους όσους εργάστηκαν για να έχουμε αυτή την απόψινή βραδιά και να ξεκαθαρίσω για να μην υπάρχουν παρεξηγήσεις ότι δεν το παραθέτω με τη σειρά ή την αξία της συμμετοχής τους, έτσι. Θέλω λοιπόν να ευχαριστήσω τον αδελφό Νίκο Καλυπολίτη, το όνομα με το οποίο κυκλοφορεί και όχι μόνο να το ευχαριστήσω, αλλά και να τον συγχαρώ. Και να τον συγχαρώ για την απίστευτη αυτή δουλειά. Ευχαριστώ για την τιμή. Εντάξει. Ελπίζω τέτοια έργα να περιλαμβάνονται στην παρακαταθήκη που ο καθένας μας αφήνει πίσω. Έργα καλά. Θέλω να ευχαριστήσω τον αδελφό Μανώλη Βαβαδάκη, ο οποίος επέλεξε τα αποσπάσματα που παρουσιάστηκαν σήμερα με τη συγκατάθεση του αδελφού. Το Φίβο Παπαδόπουλο που επιμελήθηκε τη μουσική που ακούσατε, που είναι μουσική του 18ου αιώνα. Τον Εμμανουήλ Μαγκανιάρη που δούλεψε στην πρόσκληση επάνω. Να ευχαριστήσω τον αδελφό Χριστόφο Περδικούρη, τον πρώτο μεγάλο διδάσκαλο που παρουσίασε τη βραδιά. Τους αδελφούς Δημήτρη Πόλιο και Νίκο Παναγιωτόπουλο που ήταν οι βασικοί πρωταγωνιστές του δρόμενου. Να ευχαριστήσω τον αδελφό Σάβα Πασάλη, τον Γεώργιο Τζίμα, τον Άλκη τον Μπράπα, τον Αστέριο το Ρούπα, τον Κώστα το Λαζαράκη, τον Γιώργο το Χαραλαμπόπουλο και τον Μιχάλη το Σκλάβο που αποτέλεσαν την ομάδα υποστήριξης όλης αυτής της απόψινής βραδιάς. Τους αδελφούς που στηρίξαν και στηρίζουν πάντα τεχνικά τις εκδηλώσεις μας, τον αδελφό Γιάννη Δεβελέκο και πού είναι ο άλλος, τον αδελφό
Μανώλη Δεδεβέση. Για να μην παρεξηγηθούμε κιόλας και να μην ξεχαστώ, να ευχαριστήσουμε τον τύπο του Μεγάλο Ταξιάρχη που ήταν ο σκηνοθέτης της βραδιάς, σας παρακαλώ. Όλη η διοργάνωση, και όπως τουλάχιστον την παρουσιάστηκε, είναι αποτέλεσμα της δουλειάς που έκανε με τις πολλές ώρες συνεργασίας των αδερφών που συναποτέλεσαν όλο το team για να μπορούμε να μας χαρίσει αυτή την ικανοποίηση σήμερα. Όμως θέλω να ευχαριστήσω και 2 ακόμα, ή μάλλον 3 ακόμα αδελφούς. Τον αδελφό Γιώργο Νικολάου, τον αδελφό Ανδρέα Καρακατσάνη. Πού είσαι, Ανδρέα? Και τον αδελφό Ματεμζή που συνέβαλαν στο να έχουμε αυτούς τους ωραίους χώρους σήμερα. Τη δόμησή τους, τη διακόσμησή τους και την κάλυψη των αναγκαίων, των απαραίτητων στοιχείων του εξοπλισμού και της διακόσμησης, την οποία συνέβαλε και η αδελφή Σμπυρλόγλου και Πράπας, πάλι ευχαριστώντας τους γι' αυτό. Θέλω να ανταποδώσω τις ευχές και τους χαιρετισμούς όλων σας, και αυτών που είναι εδώ, αλλά και αυτών που εκπροσωπήθηκαν εδώ. Και να τους διαβεβαιώσω ότι η Ηνωμένη Μεγάλη Στοά της Ελλάδος, ανεξαρτήτως του επικεφαλής αυτής, θα είναι πάντα με ανοιχτές πόρτες Μεγάλη Στοά, σε κάθε καλή συνεργασία, σε κάθε αξιόπιστη συνδιαλλαγή και βεβαίως πάντα στη διάθεση των αδελφών να στήσουμε όμορφα πράγματα για χάρη όχι μόνο εμάς των τεκτώνων, αλλά κυρίως της κοινωνίας που μας ανέθρεψε και μας διατηρεί και συντηρεί. Σήμερα όμως έχω και κάτι ιδιαίτερο. Έχω την ιδιαίτερη τιμή και ικανοποίηση να ονοματοδοτήσουμε τον ναό αυτόν εδώ, που είναι το τελευταίο μας δημιούργημα, και να κάνουμε τα δημόσια εγγένειά του με ένα απλό τρόπο. Αδελφέ Χαραλαμπόπουλε και μεγάλε... Ναι, το βρήκα. Αδελφέ Χαραλαμπόπουλε και μεγάλε Τελετάρχη, παρακαλώ προσέλθετε. Δεν πειράζει, σκάσε. Δεν πειράζει. Λοιπόν, παρακαλώ. Θα ήθελα να μας διαβάσετε το όνομα, αδελφέ μου. Πιο καλό. Θα ήθελα να μας διαβάσετε το όνομα του ναού. Το όνομα είναι Έλεος. Ευχαριστώ, αδελφέ μου. Παρακαλώ να το αναρτήσετε. Θα είδατε ότι πρόκειται για μια σύνθεση με κόκκινο και μπλε σαν βασικά στοιχεία της. Γνωρίζετε ότι αυτά είναι τα χρώματα του συμβολικού τεκτονισμού του σκοτικού τύπου. Το αίμα της καρδιάς και το μπλε της ελευθερίας. Αυτού του απέραντου ουρανού που μας καλύπτει. Περιέχει το παγκόσμιο αυγό, με λίγα λόγια. Την μήτρα κατά την παράδοση της δημιουργίας. Και μέσα σε αυτό ανατέλει ένας ήλιος και την ώρα που ανατέλει εκδιώκεται η νύχτα. Για τους τέκτονες νομίζω ότι είναι σαφής ο συμβολισμός. Η μήνυση που μας επέτρεψε να είμαστε εδώ σήμερα είναι αυτή που μας βοηθάει και μας στηρίζει, αλλά και μας παροτρύνει στην αναζήτηση της αλήθειας. Μιας αλήθειας δίχως περιορισμούς, δίχως όρια και δίχως κανόνες άλλους εκτός από αυτό που οφείλουμε προς εαυτούς και τους γύρω μας. Δηλαδή την αξιοπρέπεια και την ευπρέπεια, την ειλικρίνεια και την αγάπη. Αυτή η έλευση λοιπόν του φωτός είναι αυτό που υπονοείται μέσα από την ονοματοδοσία αυτού του ναού. Θα ήθελα εδώ να μου επιτραπεί να σας ευχαριστήσω γιατί επιτρέψατε να μοιραστώ με εσάς τη χαρά της ονοματοδοσίας ενός τεκτονικού ναού. Της περαιτέρω δημιουργίας του επόμενου βήματος που κάθε τεκτονικός φορέας αισιοδοξεί ότι θα είναι τυχερός να ζήσει. Δεν είμαστε μεγάλο σύστημα. Προσπαθούμε να κάνουμε μεγάλα πράγματα. Ας μην θεωρηθεί ότι είναι εγωιστικό. Ας θεωρηθεί ότι είναι μια θεμιτή φιλοδοξία που οφείλουμε να έχουμε σαν τέκτονες, οφείλουμε να έχουμε σαν κοινωνία, μέλη της κοινωνίας μας, οφείλουμε να έχουμε ως Έλληνες τέκτονες. Εάν αυτό μας το επιτρέψετε, τότε θα μπορέσω να σας ευχηθώ και εγώ καλές γιορτές, να σας ευχηθώ υγεία, χαρά και ευδαιμονία για κάθε μέρα της ζωής σας και να έχετε έναν χρόνο που όπως υπόθηκε είναι πολύ καλύτερος από τον προηγούμενο. Γιατί πονέσαμε, στερηθήκαμε πράγματα,
αλλά μας έδωσε και την ευκαιρία να ξανασκεφτούμε πράγματα. Έτσι λοιπόν, εύχομαι να έχετε γαλήνια Χριστούγεννα, όμορφη πρωτοχρονιά και νέα χρονιά με υγεία, χαρά και ευδαιμονία.